Πάρτου. Λοιπόν, θα κάτσει και η αδερφή μου εδώ. Δεν Μαρίνα, άστο λίγο κανονικά. Πάρει έφυγε. Λοιπόν, τι θα φάμε. Θα φάμε το... Τι είναι αυτό. Με γεύση βερίκοκο. Θα φάμε το βερίκοκο. Αυτό το βερίκοκο. Η σοκολάτα δεν μ' αρέσει. Το άνοιξα. Μυρίζει χάλια. Δεν την μυρίζα. Μυρίζει, παιδιά, μυρίζει τέλεια, αλλά δεν μ' αρέσει η σοκολάτα. Σε κουρασάνει. Γελάω τώρα. Κανένα σας αρέσει η σοκολάτα. Μπορείτε να το μυρίζει όπως Μυρίζει χάλια. μυρίζει χάλια, γιατί... Ξέρετε πως μυρίζει, σαν χάλια. Λοιπόν, δείχνουμε και το βερίκοκο. Το βερίκοκο. Καμία σημασία. Αχ, καλά, άνοιξε από εδώ. Άνοιξε από εδώ. Χεστό, αυτό είναι... Μυρίζει πάρα πολύ ωραία, αλλά δεν έχει καμία σημασία με αυτό. Δεν την μυρίζω. Είναι πιο μεγάλο. Το βρήκακο είναι εδώ και το... Το μεγάλο Είναι εδώ. Είναι μικρό. Οπότε θα το κόψουμε. Σοκολάτα βερίκοκο. Δεν μου κάτι με τρώει εδώ. Εντάξει. Είναι Κάτσε τώρα, μωρή. εσύ παπαλόβουλη. Αυτά τα δύο κουρασάρι και θα φάμε... Γιατί δεν έχω άλλα στάξ, θα φάμε και αυτά τα δύο. Ναι. Παρόλο που δεν έχω στάξ και δεν θα χορτάσουμε. Άρα θα τα κόψουμε σε γορίτσες. Το κάνω χάλι αυτό. Καλά ξαφιάστηκα. Αυτό είναι δικό μου, αυτό της Μαρίνας. Κουράστηκα. Το καλό έτσι. Κουράστηκα. Για να σπάσω. Άντε ρε, δεν σπάνε ρε.